Ναι, αλλά κάθε διοργάνωση είναι διαφορετική. Άλλες συνθήκες, άλλες οι ομάδες, άλλοι προπονητές συχνά. Ήρθαμε εδώ προφανώς για το λόγο που όλοι ήρθανε, να κερδίσουμε το πρώτο μάτς καταρχήν και τελικά αν μπορούμε να φτάσουμε στο τελικό και να πάρουμε, αλλά όπως θα πάμε όπως πάντα βήμα-βήμα, θα ασχοληθούμε με το αυριανό μάτς. Θα κοιτάξουμε να παίξουμε τα παιχνίδια αυτά με όσο περισσότερη ένταση μπορούμε, γιατί διαφορετικά μεσολαβούν 4-5 μέρες και αν δεν παίξεις τα παιχνίδια με ένταση, δεν θα είσαι έτοιμος για το τελευταίο μάτς, οπότε μάλλον έτσι θα το πάμε. Coach, υπάρχει αυτό που είπες η ένταση, αλλά ο Ολυμπιακός θα δώσει 3 μάτς σε πρώτο Θεός. Αν προκερδίσει τελικό και τελικό, θα πρέπει να δώσει 3 παιχνίδια σε 4 ημέρες. Υπάρχει στο μυαλό και ο τρόπος διαχείρισης ώστε να ανοίξει λίγο περισσότερο το rotation, τουλάχιστον στο πρώτο παιχνίδι με την καρδίτσα, εφόσον η εξέλιξη της αναμέτρησης? Προφανώς θα ετοιμάσουμε όλοι μαζί, οι προπονητές, οι γυμναστές, ένα πλάνο για αυτά τα παιχνίδια. Είναι μια σειρά παιχνιδιών. Και ούτως ή άλλως πιστεύουμε ότι στο roster που έχουμε, γιατί έχουμε 7 ξένους εδώ και ίσως να κάνουμε rotation και σε αυτό ακόμα, αλλά και γενικά όλοι οι παίκτες θα πρέπει να μοιράσουν τον χρόνο τους, γιατί όλοι πρέπει να παίξουν, και όχι γιατί είναι αναγκαστικό, αλλά γιατί είναι καλοί παίκτες και όλοι πρέπει να βρουν χρόνο συμμετοχής. Η εκδήλωση εδώ της ΕΟΚ, η πρωινή, πώς σας φάνηκε έτσι? Δεν είχαμε, μου φάνηκε ενδιαφέρουσα πολύ και ωραία, λιτή ήταν και γρήγορη, γιατί κάνει λίγο περίεργα κρύο στην Κρήτη σε σχέση με τον καιρό που πάντα έχει εδώ, αλλά ήταν μια χαρά, όπως έπρεπε να είναι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Για αυτό και ένα momentum από διαδοτικές νίκες στην Ελλάδα και μόνο, και αυτό παίζει κάποιο ρόλο, γιατί είναι μια εντελώς καινούργια διοργάνωση. Αυτό μπορεί να λέει μια άλλη κατάσταση. Νομίζω δεν παίζει κανένα ρόλο το δικό μας σερί. Επίσης δεν παίζει ρόλο και ότι κάναμε τα πρώτα χρόνια. Από ό,τι θυμάμαι είχαμε παίξει Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Τώρα παίζουμε Πέμπτη, Παρασκευή, Κυριακή. Επαναλαμβάνω, αν τα πράγματα έρθουν καλά για μας. Νομίζω ότι όπως δεν έχει καμία σημασία τι έχουμε κάνει στην Ευρωλίγκα. Εδώ είναι διαφορετικά παιχνίδια, διαφορετικό το κίνητρο, διαφορετικές συνθήκες. Ελπίζουμε να συμβάλλουμε τόσο εμείς σαν ομάδα αλλά και οι φιλαθλοί μας στο να γίνει κάτι πολύ ωραίο, να παίξουμε καλά παιχνίδια καταρχήν σαν ομάδα και να είμαστε πολιτισμένοι στην Κερκίδα, όπως πρέπει να συμβαίνει σε τέτοιου είδους διοργανώσεις. Η αλήθεια είναι ότι ωραία η συστοιχεία του κυπέλου με τον Ολυμπιακό, αλλά η δουλειά πρέπει να γίνει στο παρκέ. Είναι ένας τίτλος που τον θέλουμε, κάθε χρόνο το θέλουμε, κάθε χρόνο το δικούμε, όπως όλους τους τίτλους. Αυτή είναι η δουλειά μας, αυτό είναι που θέλουμε, αυτό είναι που θέλει ο κόσμος μας, και για άλλη μια χρονιά έχουμε έρθει έτοιμοι να τα δώσουμε όλα για να ξαναφτάσουμε στην κατάκτηση του τίτλου. Τι πρέπει να κάνει ο Ολυμπιακός να πάρει ακόμα? Να είμαστε σοβαροί μέσα στις 4 γραμμές, να εκτελέσουμε το πλάνο που θα βγάλουν οι προπονητές από εμάς, και από εκεί και πέρα, ξέρετε, αυτά τα παιχνίδια είναι, όταν είναι ένα και έξω, πρέπει να είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις κάθε κατάσταση, να μην αφήνεις φάση να πάει χαμένη και να είσαι διψασμένος και πεινασμένος για κάθε μπάλα. Σε αυτή τη διαδικασία που είναι 3 παιχνίδια σε 4 διάστημα της άλλας είναι το προημιτελικό στο πρώτο μας, δηλαδή το πιο δύσκολο στο πραγματικό κομμάτι? Δεν υπάρχει. Όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα. Όπως είπα και πριν, είναι ένα παιχνίδι νοκάουτ. Οπότε, αν δεν είσαι συγκεντρωμένος, μπορεί να βρεθεί στην άσχημη πλευρά, και αυτό σε καμία περίπτωση δεν το θέλουμε. Έχουμε έρθει εδώ για να παίξουμε το μάτς, να φτάσουμε μέχρι την Κυριακή, και την Κυριακή να είμαστε νικητές. Είναι σημαντικό για μας. Είμαστε έτοιμοι. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε κάθε μέρα ένα παιχνίδι. Έτσι το προσεγγίζουμε για να φτάσουμε στο στόχο μας. Και όσοι είμαστε εδώ, θα δώσουμε το 100% για να καταφέρουμε, όπως είπες, το δεύτερο στόχο της σεζόν. Το γεγονός ότι υπάρχει ενδεχόμενο να δώσετε, αν φτάσετε μέχρι τέλος, να δώσετε 3 παιχνίδια σε 4 ημέρες. Πώς το διαχειρίζεστε στο μυαλό σας? Αν και ξέρω ότι οι παίκτες προτιμούν τα παιχνίδια από την προπόνηση. Εντάξει, έτσι είναι το format. Είμαστε έτοιμοι. Στο παρελθόν έχουμε δώσει και 3 αγώνες σε 3 μέρες. Οπότε ξέρουμε πώς είναι. Έχουμε προετοιμαστεί κατάλληλα και κάθε μέρα πρέπει να δίνουμε το 100%. Γιατί όλες οι ομάδες είναι εδώ, χωρίς να υποτιμήσουμε κανέναν, και να φτάσουμε στο στόχο μας. Η Καρδίτσα είναι από τις ευχάριστες εκπλήξεις του πρωταθλήματος μέχρι τώρα, ωστόσο θα αγωνιστεί χωρίς τον καλό της ψηλό, τον Γόσεν, ο οποίος πήρε μεταγραφή. Πώς αντιμετωπίζετε εσείς ως Ολυμπιακός την αναμέτρηση με την Καρδίτσα για το προημιτελικό? Εμείς πάντα κοιτάμε τον εαυτό μας, να είμαστε εμείς σοβαροί, να είμαστε πιστοί στο πλάνο του προπονητή
να δώσουμε το 100% και η Καρδίτσα, ξέρουμε, είναι ευχάριστη έκπληξη του αθλήματος, μια πολύ σοβαρή ομάδα και θα θέλει 40 λεπτά δουλειά και προσπάθεια για να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι. Ένα άλλο δεδομένο ότι πριν το πρώτο τίτλο στη σεζόν το κύπελλο, είναι κατά κάποιο τρόπο ένα μήνυμα για εσάς που μπαίνουν στην διαδικασία του να κατακτήσουν το να φτάσει στην κατάσταση του τίτλου? Σαν Ολυμπιακός, πάντα στόχος μας είναι η κατάκτηση των τίτλων και δεν βλέπουμε τη συνέχεια, βλέπουμε το στόχο που είμαστε εδώ. Έτσι είμαστε δομημένοι, έτσι σκεφτόμαστε κάθε παιχνίδι τη φορά, κάθε στόχο τη φορά και να είμαστε έτοιμοι όταν πρέπει. Ότι είστε 100% πρόβλημα ή είναι ένας επιπλέον λόγος να πάρετε? Εντάξει, σίγουρα για το σύλλογο είναι πάρα πολύ σημαντικό, για μας το ίδιο. Και όπως είπα, όταν αγωνίζεις στον Ολυμπιακό, πάντα στοχεύεις να κερδίσεις όλους τους τίτλους.